είμαι ο Chris και όπως είχα προηγούμενο βιντεάκι ότι σας αρέσει αυτό εδώ το προηγούμενο το βιντεάκι, θα κάνω και part 2. Αυτό το βίντεο, παιδιά, είναι το part 2. Τώρα όμως θα έχω και ένα challenge, ότι μόλις αναποδράσουμε δηλαδή από τη φυλακή, θα έχω μόνο μια ευκαιρία, δεν θα πρέπει να ξαναπάω στη φυλακή, γιατί αν ξαναπάω πίσω στις φυλακές θα πρέπει να κλείσω αυτό το βίντεο. Για να δούμε, θα είναι εύκολο ή μήπως θα μείνουμε για πάντα εδώ στις φυλακές. Πάμε να μάθουμε. Οκ, όπως βλέπετε, παιδιά, έχει μια πόρτα. Οκ. Για να περιμένω εδώ. Τι θα κάνω. Τέλος πάντων. Έχει έναν εκεί πάνω. Αυτός είναι καταζητούμενος. Μήπως έρθει να μας σώσει. Όχι. Δεν πειράζει. Γιατί εμείς, παιδιά, θα βγούμε μόνοι μας. Εδώ, όπως βλέπετε, παιδιά, παίρνουμε αυτά εδώ τα πράγματα, τις πέτρες και τα άλλα υλικά για να φτιάξουμε ένα σφιάρι. Ένα σφυρί, βασικά, όχι φτιάρι. Και για να καταλαβαίνετε τώρα, ψάχνω για τα υλικά, γιατί θα είναι κάπου εδώ πέρα, δεν ξέρω, πάω να δούμε. Να, αυτό είναι εδώ. Σε να δούμε, μήπως κάτι άλλο. Δεν προλάβα, αλλά δεν πειράζει. Τώρα, όπως βλέπετε, είναι η ώρα για το φαγητό. Θα το πάμε εδώ, εντάξει. Εντάξει, τώρα λέω να ανοίξω αυτή εδώ την πόρτα. Θα δούμε, θα είμαστε τυχεροί. Κάτι. Είμαστε άτυχοι, δεν έχει τίποτα. Να δούμε εδώ. Τίποτα. Αυτοί έχουν όπλα. Μπορούμε να κλέψουμε τους αστυνόμους. Δεν πρόλαβα. Αλλά πήρα ένα πίστολ. Κάτι είναι και αυτό. Τώρα, παιδιά, πάμε κάτι να κάνουμε. Απλά πήγε, παιδιά, να μην στραβεί, να μην γίνουν στραβά. Και τώρα νομίζω θα γίνει. Δεν πήγε αυτό καλά. Τώρα τι έγινε? Θα με βάλουν στη φυλακή. Αστυνόμοι, αν δεν βάλουμε φυλακή, δεν τα καταφέρα. Τώρα θα κάνουμε respawn, παιδιά, γιατί εντάξει δεν μπορέσα. Με πιάσανε οι αστυνόμοι. Αλλά τώρα αυτή τη φορά σας το υπόσχομαι πως δεν θα μας ξαναπιάσουν οι αστυνόμοι. Αυτή η τεχνική που είχα κάνει πριν για να ανοίξω την πόρτα ήταν κάκια. Δεν πειράζει, γιατί έχει και μια άλλη τεχνική, όπως έμαθα. Αν πάρεις αυτά τα υλικά, τα τρία που χρειάζεται, θα κάνεις ένα hammer που θα μπορούμε, παιδιά, να πάμε από εδώ.
Ποια είναι η ευκαιρία τους να φύγουν? Κάποιο σκάβει. Γρήγορα να πάμε. Όχι, δεν προλάβαμε. Άντε τι έφυγα. Όχι ρε μπρο, δεν προλάβα. Να κάνω. Έκανα. Το σκοτώσαμε παιδιά τον αστυνόμο. Και την εκλέψα παιδιά. Την KitKat του. Τώρα παιδιά αυτή θα είναι η μόνη μας ευκαιρία για να αποδράσουμε από τις φυλακές. Αλλιώς δεν ξέρω αλλιώς πώς θα φύγουμε. Αποδράσουμε βασικά. Και τώρα και παιδιά είναι και η κατάλληλη στιγμή, γιατί όπως βλέπετε είναι και νύχτα. Που δεν είναι και δύσκολο να με δούνε. Παπ. Τέλεια. Και τώρα παιδιά αποδράσαμε από τις φυλακές. Τέλειο. Αλλά όπως είχα πει παιδιά στην αρχή του βίντεο, ότι αν με πιάσουν τώρα οι αστυνόμοι θα πρέπει να κλείσω το βίντεο. Οκ. Θα μπω μέσα. Οκ, θα είναι δύσκολο. Κάτσε, ξέρω τι θα κάνω. Τώρα και θα τον που είναι σκοτώσω. Αλλά εντάξει, δεν το σκοτώσαμε παιδιά, αλλά δεν πειράζει, γιατί τουλάχιστον το διώξαμε. Κάτι είναι και αυτό. Τώρα παιδιά θα πάμε στις φυλακές για να αποδράσουν κι άλλοι, γιατί δεν είμαστε και αρκετοί που αποδράσαμε. Τώρα παιδιά θα κάνω λίγο παύση στο βίντεο για να σας πω κάτι. Γράψτε παιδιά στα comments και κάντε και βέβαιος ένα like και ένα follow ότι τι άλλο παιχνίδι θέλετε να παίξω εκτός από αυτό. Γράψτε στα σχόλια. Για να δούμε. Οκ. Και κάτσε να σκεφτώσουμε αυτό να. Καλά πήγε αυτό. Οκ. Κάτσε να σπούσουμε εδώ το τζάμι. Οκ, μπρο. Πήραμε την KitKat αυτή. Έλα, θα σου ανοίξω φιλαράκι. Έλα. Έλα, τους καλύβουν από πάνω. Έλα ρε, φύγετε. Έφυγες. Φύγετε ρε όλοι. Ελάτε ρε, σκοτώστε του. Οκ, θέλετε βοήθεια. Μην αγχώνεστε. Πήγαν. Τώρα, εντάξει, πήραμε μια καλή να πω εκδίκηση για τους αστυνόμους. Οκ, θα πεθάνω. Oh my god. Άλλη μια παιδιά, άλλη μια ευκαιρία τελευταία.
Άντε παιδιά, γιατί δεν γίνεται να είναι έτσι μικρό το βιντεάκι. Θα έχει κι άλλη μια τελευταία όμως ευκαιρία. Οκ, πάμε. Όμως κάτι θα βρω να κάνω. Από εδώ σίγουρα δεν θα πάω γιατί είναι πολύ ρυψοκίνδυνο. Ούτε από εδώ, αλλά θα κάνω ότι εγώ δεν είμαι παράνομος, είμαι καλό παιδάκι. Έτσι, δεν είμαι κάποιος παράνομος. Κάτι θα σκεφτούμε. Κάνουμε. Όχι ρε φίλε, το και πήρε. Παιδιά, μόλις τώρα σκέφτηκα ένα μεγάλο και καλό σχέδιο. Θα ακολουθήσω αυτόν γιατί έχει εδώ το hammer και μπορεί να ανοίξει, να σκάψει εκεί που είδατε πριν, δίπλα από την κουζίνα, να ξεφύγουμε. Αυτό κάπως ανοίγει. Όχι, κάτι χρειάζεται νομίζω. Ναι, κάτι χρειάζεται αυτό. Θέλει τη hammer. Λοιπόν, ακολουθώ αυτό. Γιατί, θα κρυφτούμε εδώ μπρο. Έλα. Εντάξει. Τώρα είναι η ώρα. Παιδιά. Έλα, φίλε. Έλα. Και εδώ που βλέπετε αυτούς εδώ παιδιά έχουμε και τη δικιά μας ομάδα. Ναι. Όποιος θέλει θα το βάλω και αυτό. Απλά θα πρέπει να είναι ένας τελευταίος γιατί μόνο 4 άτομα παιδιά όπως βλέπετε χωράει. Να δούμε εδώ, θα προσδράσουμε. Παιδιά, είμαστε πολύ τυχεροί. Μας έβγαλε αυτός ο φίλος. Προσδράσαμε παιδιά με το teammate μας. Nice. Τώρα που δράσαμε δεύτερη φορά. Let's go παιδιά, ναι. Αλλά όπως είπα εντάξει. Τώρα αυτή όμως απ' τα αλήθεια θα είναι όμως τελευταία ευκαιρία. Δεν κάνω πλάκες τώρα. Οκ. Κάτσε να βγάλουμε εδώ λοιπόν το αυτοκίνητάκι μας. Έλα μπρο. Αυτός είναι ο μπρο. Βασικά όχι ο μπρο, ο teammate μας. Αλλά ναι, οκ. Nice. Πάρε του μπάρα. Έλα. Nice. Πάμε. Τώρα παιδιά το φτάσαμε. Nice. Κάτσε που ξέρω αυτό εδώ το κορπάκι και θα πάω από πάνω για να δάνεις αστυνόμος. Οκ. Πρέπει να εδώ πέρα το σκοτώσω. Να πάρω την kit card του. Τέλεια. Όχι. Αυτό παιδιά. Ξέρετε τι σημαίνει. Μπήκα φυλακή. Άρα πρέπει να κλείσω το βίντεο. Δεν πειράζει παιδιά. Πάμε. Τώρα παιδιά, γράψτε μου στα σχολεία όμως τώρα κάτι άλλα παιχνίδια που θέλετε να παίξω.
Ναι, αυτό. Και αυτό που θα πάρει τα περισσότερα like θα το παίξω. Bye. Bye παιδιά.